μια φορά τη νέα μας προσπάθεια. Και καθώς έρχονται σαν κύματα θύμησες παλιές, επιτρέψτε μου μια μικρή επιγραμματική αναφορά στην τρίχρονη μουσική ιστορία μας, γιατί όπως λέει και ο ποιητής, οι φίλοι οι δικοί μας των τραγουδιών το απόσταγμα να μεταλάβουν πρέπει. Στις 26 Ιανουαρίου 2013 τραγουδήσαμε 12 δημοτικά της Νάωσας, προσεγγίζοντάς τα με έναν άλλο ήχο, αλλά με τον προσήκοντα σεβασμό, με εμπνευστή τον Παναγιώτη Παπαδόπουλο στην ενορχήστρωση των τραγουδιών, συνεργάτη του στην επεξεργασία για πολυφωνική χοροδία τον Πέτρο Ρίστα και συνοδοιπόρους στους δρόμους της παράδοσης, το μουσικό σύνολο και τις χοροδίες. Στο μπουζούκι ο Ερακλής Ζάχος. Σας ευχαριστώ πολύ. Υπόθηκαν πολλά. Δεν νομίζω ότι όλα θα τα αξίζω. Είμαι χαρούμενος που είμαι εδώ πέρα σε μια πόλη που η μουσική διέστηση είναι αναπτυγμένη, εδώ με το μαέστρο, με τα παιδιά, ελπίζω να περάσουμε καλά, τίποτα. Ο Γιάννης ο Φωνιάς, παιδί μιας πατρίνιας και ενός μεσολογγίτη. Προχτές την Κυριακή μετά τη φυλακή επέρασε απ' το σπίτι. Του βγάλαμε γλυκό, του βγάλαμε και μέντα, μα για το φωνικό δεν είπαμε κουβέντα. Του βγάλαμε γλυκό και μέντα, μα για το φωνικό δεν είπαμε κουβέντα. Το φροσί με δάκρυ θαλάσσι στα μάτια τα μεγάλα. Του φίλησε βουβά τα χέρια τα κρύβα και βγήκε από τη σάλα. Δεν μπόρεσε κανείς το πόνο της να αντέξει, του πέρασε η γενής να πει δεν βρήκε λέξη. Η κοπέλια σαν γυρίσω απ' ταξίδι, σαν ηλιακή σπηλιά. 40 παλικάρια στο δάκρυ του μυαλού, χάσανε στα
όμως κι βγαίνεις κι ο γιος της άλλας της μόνιμης. Δική τους είναι γι' αυτό βραγείς, μα εσύ Χριστέ μου τους ευλογείς για να γλιτώσουν αυτή τη φλούδα από το τσακάλι και την αυγούδα. Πες το σκορεύιο ότι κοιτάς κι αηδόνι γίνεται όταν πουλάς. Από την Ήπειρο στο Μοριά για το σκοτάδι στη Λευτεριά το πανηγύρι κρατάει χρόνια στα μαρμαρένια που χαρούν αλόνια. Κρύβεις κι αφέντεις